αυτή η διοργάνωση, αν και φιλική, αν και εορταστικού χαρακτήρα, η νίκη είναι νίκη πάντως, έτσι. Γι' αυτό παίζουμε για να κερδίσουμε. Δεν παίζουμε για να χάνουμε. Οπότε μας χτύπησε ο αντίπαλος και είμαστε καλά τώρα. Άθελά του. Πες μας λίγο τις εντυπώσεις σου για αυτή τη διοργάνωση. Γεια σου Δημήτρη. Οι εντυπώσεις είναι πάρα πολύ καλές. Δεν έχω ξαναγωνιστεί στο τέτοιο 3-on-3. Είναι μαγευτικά, όχι επειδή είμαστε σε ένα ωραίο μέρος, γιατί το έχει οργανώσει πάρα πολύ καλά ο Γιώργος και είμαστε χαρούμενοι που έχουμε μέρος σε αυτή την ωραία διοργάνωση. Τι είναι αυτό που δεν περίμενες και σε εξέπληξε ευχάριστα, ο κόσμος, η συμμετοχή τόσο μεγάλων ονομάτων ίσως? Ο κόσμος θα ερχόταν, πιστεύω, έτσι κι αλλιώς. Αλλά η οργάνωση, όπως είναι στημένο το γήπεδο και οι παίκτες που έχουν έρθει. Είχες προσκαλέσει ή μάλλον προκαλέσει πριν από λίγες ημέρες τον Γιώργο Πρίντεζη ότι θα έρθω στην πλατεία, στο χωριό σου κτλ. Τώρα παίζουν στην ίδια ομάδα. Για πες μας τώρα πάλι, επειδή είσαστε στην ίδια ομάδα, τι γίνεται, τι λέμε, τι αλλάζουμε? Τίποτα, πάμε να κερδίσουμε τους Σπανούλη. Αυτό. Αυτό τι να πω. Και κάτι τελευταίο, θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι το καλύτερο καλοκαίρι της ζωής σου αν δεν υπήρχε αυτό το στοιχείο με την εθνική ομάδα. Βάσει των όσων είδαμε να έχει την κανονική διάρκεια στην Ισπανία και βέβαια με την μεταγραφή του καλοκαιριού. Για μένα καλύτερα καλοκαίρι είναι που έχω τις κόρες μου από τη μέρα που γεννηθήκαν, γιατί έτσι να είναι καλοκαίρι. Από εκεί και πέρα αγωνιστικά και επαγγελματικά σίγουρα είναι, αισθάνομαι καλά. Τελείωσα μια καλή σεζόν, έχω κάνει μια μεταγραφή σε μια μεγάλη ομάδα και αισθάνομαι πάρα πολύ χαρούμενος που με εμπιστεύτηκαν και με πήραν εκεί. Καλή διασκέδαση τότε. Να είστε καλά. Αυτός ήταν ο Γιάννης Μπουρούσης, πολυτιμότερος παίκτης Λαμποράλ φέτος, ένας από τους πολυτιμότερους της Ευρωλίγκας, στην καλύτερη πεντάδα. Βλέπουμε τον Σπανούλη με τους γιους του, εκείνο και ο Δημήτρης Αγραβάνης, πέρασε δίπλα από τον Μπουρούση, τον χαιρέτησε. Θυμόμαστε το στιγμιότυπο στο τέλος του αγώνα με την Κροατία και πόσο στοργικά την ώρα που ξέσπασε λιγμούς ο Δημήτρης Αγραβάνης τον αγκάλιασε ο αρχηγός πλέον της εθνικής ομάδας, ο Γιάννης Μπουρούσης, που λογικά θα είναι και του χρόνου στην εθνική ομάδα, θα ενισχύσει την προσπάθειά της στο Ευρωμπάσκετ του 2017.